Σε έχω περιμένει μια ζωή. Μια ζωή. Μια ζωή σε έχω περιμένει. Θα ήθελα πάντα να σε ρωτήσω, γιατί έχεις μία άποψη απάνω σε ένα τραγούδι. Και αυτό είναι βέβαια τα παιδιά του Πειραιά. Αρνητική άποψη. Γιατί και οι δύο μας έχουμε μια διαφορετική άποψη. Ας πάμε. Να πάμε τα πράγματα όπως γίνανε. Εσύ και ο Δασέν κάνετε το ποτέ την Κυριακή. Αμήλω οι τρεις μας το κάνουν. Στάσου. Πριν μπω εγώ στο παιχνίδι, σας είχαν τελειώσει εντελώς τα χρήματα. Όπως πάντα. Ναι, δεν είχατε τρόπο να συνεχιστεί αυτή η ιστορία. Και με φωνάζετε να κάνω τη μουσική. Εγώ ανταποκρίνομαι στο γεγονός και γράφω τη μουσική σαν συνθέτης και ενός φίλου. Κάναμε ένα τραγούδι, γιατί ήταν ταιριαχτό για τη σκηνή αυτή που έφερε. Από εκεί πέρα αυτή η μεγάλη επιτυχία, με τα διαφορετικά λόγια, με το ένα καράβι έρχεται στη Γερμανία, με τα δεν ξέρω τι ποτέ την Κυριακή στα αγγλικά και το. Δεν μπορεί να και φέρνει να έχω καμία σχέση. Το είναι κάτι πέρα από τις προθέσεις μου. Και μάλιστα πιστεύω ότι η επιτυχία του στις Κάνες το 61 δεν απατώμε από ό,τι είπα. Και αυτό έγινε ένα είδος, πώς λέγεται, τραγούδια με χαβάγες, με αυτά που έχουν στη Χαβάη. Ένα τραγούδι τέλος πάντων πέρα από το περιεχόμενο, πέρα από τη συγκίνηση που μπορούσε ο κάθε τύπος να το λέει σε οποιοδήποτε καμπαρέ. Έγινε και εθνικός ύμνος όταν πήγε ο Ντογκόλ. Δεν είναι η αξία αυτή. Μου στέρισε την δυνατότητα να έχω την σωστή επαφή με τον κόσμο. Και ο κόσμος επί ένα μεγάλο διάστημα εισέπρατε κάτι που ήταν απ' έξω από το τραγούδι και όχι από μέσα. Ωραία. Αυτό το παιδί είναι ορφανό από πατέρα, από μπαμπά, αλλά έχει μια μάνα. Ακριβώς. Χαίρομαι και σε συγχαίρω για αυτή την υιοθεσία που έκανε.